πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Ταξίδια μακρινά, διαδρομές στους αιθέρες, πτήσεις για προορισμούς σε άλλες χώρες και ηπείρους. Αποδράσεις από τόπο και χρόνο και επιστροφή πάντα στον πλανήτη της παιδικής ηλικίας αλλά και της οδημότητας. Αρχή και τέλος κάθε ταξιδιού η Κύπρος. Και από ψηλά δεν φαίνεται μοιρασμένη. Όλα από εκεί πάνω μοιάζουν μαγικά. Ο Πέτρος Σουφουρής είναι πιλότος των Κυπριακών αερογραμμών. Έχει βιώσει τη δική του τραγωδία, έζησε την φρίκη του πολέμου όσο λίγα παιδιά της ηλικίας του. Ήταν 10 ετών όταν έμεινε μόνος με ένα μικρότερο αδελφό. Ο Γιώργος Λιασής έχει δικό του λογιστικό και φοροτεχνικό γραφείο στην Αθήνα. Ζει εκεί από το 1974. Ήταν 15 χρόνων όταν ξεκληρίστηκε η οικογένειά του. Κατάφερε να σπουδάσει και να δημιουργηθεί στην Ελλάδα. Η δουλειά και η καθημερινότητα μπορεί να τον αποσπούν για λίγο από την πολλαπλή απώλεια. Ο νους και η σκέψη είναι όμως πάντα στην Κύπρο. Οι μνήμες πάντα τον ακολουθούν. Τίποτα δεν μπορεί να τους ξεδωριάσει. Είναι και οι δύο από το Παλέκυθρο. Επιστρέφουν εκεί όπου άφησαν την εποχή της αθωότητας. Εκεί όπου κάποτε ζούσαν ευτυχισμένοι άνθρωποι. Θύμησες από τη γειτονιά, το σχολείο, τα παιχνίδια με τους συμμαθητές, τις οικογενειακές συνάξεις, τα πανηγύρια του χωριού. Λίγα τα χρόνια που έζησαν εκεί, αλλά βαθιές οι ρίζες. Τα βήματα φέρνουν τον Γιώργο στο σπίτι του. Μια συνάντηση με το παρελθόν. Η πόρτα δεν ανοίγει. Προσπαθεί να βρει σημάδια από τα χρόνια που πέρασε στη γενέθλια γη, αλλά και σημάδια από τη ζωή που δεν έζησε σε αυτόν τον τόπο. Όλα τόσο γνώριμα και τόσο απόμακρα, σαν να μην κύλησε μια μέρα. Μια σειραφή από εικόνες και συναισθήματα, φαντάσματα αναμνήσεων από φωνές, χαρές, λύπες άλλων εποχών. Μια προσπάθεια να δει το σπίτι της Γιαννούλας Λιασή, της μόνης αδελφής που επέζησε, χάνοντας όμως το παιδί της. Η ίδια δεν πήγε ποτέ να δει το σπίτι της από τότε. Η γυναίκα από την Τουρκία θα αφήσει τον Γιώργο να περάσει, έστω και με κάποια δυσκολία. Παρελθόν και παρόν, συγκάτοικοι αχώριστοι. Και μετά στο σπίτι του Πέτρου. Και εδώ όλα κλειστά. Τίποτα δεν θυμίζει τις δραματικές σκηνές που εκτελήχθηκαν το 1974.
επιστρέφουν σε ένα χώρο από το οποίο δεν έφυγαν ποτέ. Η αυλή όπου βγήκε Σεριάννη ο θάνατος και έγινε το μακελιό. Μια αυλή ποτισμένη με αίμα, κυριολεκτικά. Τώρα ανθίζουν μαργαρίτες. Μαργαρίτα ήταν και το όνομα της μητέρας του Γιώργου. Η περιγραφή είναι συγκλονιστική. Μαζευτήκαμε στο σπίτι του Ανδρέα του Σουπουρή, του πατέρα του Πέτρου. Ήμασταν 21 άτομα. Ήταν η οικογένεια του Ανδρέα του Σουπουρή, η οικογένεια δικιά μας, του Λιασί, η αδερφή μου με ένα μωρό, η θεία μου η Σωτήρα με 2 παιδιά, ο παππούς, η γιαγιά, ένας άλλος θείος μου και η αδερφή του συγχωρημένου του Ανδρέα, η Θέκλα. Το Σάββατο, 17 Αυγούστου, μπήκαν Τουρκοκύπροι μέσα στο σπίτι και στην αρχή είχα βγάλει και σκοτώσαν έξω τον Ανδρέα τον Σουπουρή, την αδερφή του, τη μητέρα μου και τον παππού μου. Μπήκαν λοιπόν μετά μέσα στο σπίτι και κρατώντας εδώ μέσα στο σπίτι ήταν ένας, οι άλλοι πρέπει να ήταν έξω εδώ και περιμέναμε με τα όπλα να μας, όπως βγαίναμε έξω να πυροβολούν. Και εδώ ήταν ο ένας με μια σωλήνα έτσι χοντρή και όπως ευκέναμε έτσι από εδώ ας πούμε, ήταν αυτός νομίζω κάπου εδώ, ναι, μπράβο, ήταν έτσι κάπου από εδώ, μας χτυπούσε και ερχόμαστε κατά αυτή την κατεύθυνση είναι από εδώ. Εκεί κάπου που εδώ περίπου, εδώ σε αυτόν το σημείο και στο έτσι ήταν παρκαρισμένο το αυτοκίνητο του Ανδρέα του Σουπουρή. Όπως λοιπόν εμείς βγαίναμε έξω, ήταν 2 από εδώ κάποια στιγμή και ήταν και ή ένας ή 2 από εδώ και εμείς με το που βγαίναμε έξω εξαπλώναμε έτσι μπρούμετα στο αυτοκίνητο και πυροβολούσα συνέχεια. Συνέχεια. Εγώ προσωπικά είχα την πρώτη, όπως ήμουν έτσι εξαπλωμένος, η πρώτη σφαίρα που με χτύπησε ήταν εδώ στο κεφάλι. Και λέμε ότι εκείνη τη στιγμή νιώθεις έναν βάρος ασήκωτο και να καίει. Λοιπόν, μετά χτυπήθηκα από μία άλλη, πρέπει να είναι μια σφαίρα που μπήκε από εδώ και βγήκε πίσω και άλλη μία ένιωσα και αυτή κάπου από εδώ στο χέρι. Παρόλο που συνολικά είχα χτυπηθεί από 11 σφαίρες, τις άλλες δεν τις ένιωσα καθόλου και αυτοί εδώ εξακολουθούσαν να ρίχνουν συνέχεια. Ήμασταν ξαπλωμένοι και πυροβολούσαν ασταμάτητα. Και αυτοί από εδώ και αυτοί από εδώ. Περίπου σε εκείνο το σημείο ήταν ξαπλωμένη και σκοτωμένη η μητέρα μου. Με το που το είδαμε πήγαμε δευτερόλεπτα δηλαδή από πάνω έτσι για να πούμε η μάνα μας και ξέρεις τη σκοτώσαν κλπ. Δεν μπορώ να πω θεάματες, μια φρικτή κατάσταση, απερίγραπτη, μια λίμνη αίματος, κορμιά σκοτωμένα, οι δικοί σου άνθρωποι, η αδερφή μου, η άλλη μου η αδερφή, η θεία μου, η γιαγιά μου. Μετά δεν θυμάμαι, πρέπει κάποια στιγμή να σας βγάλαν μετά έξω, ήσασταν μέσα στο σπίτι. Μετά εγώ ήμουν τους τελευταίους που βγήκα με τον αδερφό μου τον Γιαννάκη και μας έβαλαν ακριβώς απέναντι εδώ στο ενώ είδαμε με τις σκηνές που έγιναν και το αυτοκίνητο μας στήσαν εδώ απέναντι ακριβώς εδώ πίσω ήταν η φάρμα, μας στήσαν κάπου εδώ και μας πυροβολούσαν από απέναντι 2 και κάποιος από εδώ. Ήσασταν όρθιοι την ώρα? Ναι, όρθιοι, αλλά μας αφήσαν έτσι λίγα λεπτά να τελειώσουν με τους άλλους και μετά μας πυροβολήσαν, είμαστε με τους τελευταίους. Μετά που ορισμένα λεπτά εφήγασε. Πριν φύγουν, η μητέρα σου ήταν έξω ή την βγάλαν μετά από το σπίτι και της είπανε στα τουρκικά, γιατί παρόλο που ήμουν χτυπημένος δεν έχασα τις αισθήσεις μου, καταλάβαινα. Άκουγα τι έγινόταν. Και της λένε τα λεφτά σου ας πούμε στα τουρκικά
και τρέχει συγχρονμένη αρετή, τους δίνει μια σακούλα κάπου τα είχε εγκριμένα τέλος πάντων τα χρήματα, τους τα έδωσε και μόλις τους τα έδωσε, παρόλα αυτά την σκότωσα. Και μετά επίσης την αρετή βγάλαν τελευταίο το θείο μου το Σαλί, ήταν ο τελευταίος. Σαν να ακούω ακόμα τις φωνές έτσι όπως τον εβγάζαν και οι πυροβολείς, σαν να ακούω έτσι κάτι ουρλιαχτά, αυτό ήτανε και τέρμα. Μετά από αυτό έφυγα. Ναι, φύγαν από εδώ. Εγώ θυμούμαι, μπήκα στο σπίτι, ξάπλωσα λίγο στο κρεβάτι μου και μετά κάποιον άκουσα να ζητά νερό. Νομίζω ήταν η αδερφή σου. Ναι, ήταν η αδερφή μου η Χριστίνα. Ναι. Και φέραμε... Δεν υπήρχε νερό και φέραμε το καρπούζι. Καρπούζι στον μπάνιο. Ναι. Μέσα και έσπασε το εδώ μπροστά. Κάπου εδώ έτσι το έριξα κάτω. Διαλύθηκε έτσι το καρπούζι. Και πήρα έτσι λίγο και έβρεξα τα χείλη και της Γιαννούλας και της Χριστίνας. Και η γιαγιά μου, αν δεν κάνω λάθος, γιατί ακόμα δεν είχε ξεψυχήσει η γιαγιά. Λοιπόν, και μετά πάλι κάτσαμε εκεί, περιμέναμε. Όταν βλέπεις όλα αυτά να συμβαίνουν γύρω σου, μοιραία και εγώ είπα κάποια στιγμή ότι θα πεθάνω, αφού ήμουν διάτριτος από σφαίρες και εγώ ξάπλωσα και περίμενα να πεθάνω. Πρέπει να πέρασε μισή ώρα, μία ώρα, ήρθαν μετά ήρθαν στρατιώτες από την Τουρκία. Μάλιστα ο ένας ο αξιωματικός τέλος πάντων, όταν είδε το σκηνικό αυτόν έβαλε τα κλάματα και επειδή όταν μπήκε ο στρατός στο χωριό στις 15 Αυγούστου, το μωρό της Γιαννούλας έκλαιγε. Ήταν αγοράκι 2 χρονών ο Λουκάς. Και του έδωσε νερό. Και θυμήθηκε τι έγινε τέλος πάντων και τρόπος του λέγει χτυπούσε το κεφάλι του στον τοίχο, έκλαιγε δηλαδή. Και κάλεσαν μετά γιατρούς, ωστόσο την αδερφή μου τη Χριστίνα την έβαλα μέσα στο υπνοδωμάτιο του έναν εξάπλωσε, αλλά ήταν διάτρητη από σφαίρες, φώναζε ότι ήθελε γιατρό. Οι άλλες μου οι αδερφές, η Λένια και η Λιάδα είχαν εξεψυχήσει, μητέρα μου το ίδιο. Και μέχρι που να φέρουν τους γιατρούς, μας πήραν μετά από εδώ. Με τι μας πήραν, με τα πόδια πρέπει να πήγαμε. Εγώ πήγα με τα πόδια, πήγαμε απέναντι στο σπίτι του με τα πόδια, πήγαμε στο σπίτι του Ρουρού. Όπου εκεί έφτασε γιατρός για να μας περιποιηθεί ή να προσφέρει τέλος πάντων τις πρώτες βοήθειες. Όμως για την αδερφή μου τη Χριστίνα ήταν αργά. Και το θυμάμαι σαν τώρα, όπως ήταν ξαπλωμένη, φώναζε και ήθελε γιατρό και της έλεγα κουράγιο τέλος πάντων, αλλά δυστυχώς δεν έγινε κάτι, δεν προλάβαμε και ξεψύχησε στα χέρια μου. Συνολικά σκοτώθηκαν εν ψυχρό 17 άτομα από τα 21 που είχαν καταφύγει σε αυτό το σπίτι του Ανδρέα Σουπουρή. Ο Γιώργος Λιασής έχασε 8 μέλη της οικογένειάς του. Η μητέρα του Μαργαρίτα, 48 ετών, ενώ ο πατέρας απουσίαζε γιατί εργαζόταν στη Λιβύη. Έχασε επίσης 3 αδελφές. Την Ελένη, 25 ετών, τη Χριστίνα, 23 ετών και την Ηλιάδα, 18 ετών. Το γιο της αδελφής του Γιαννούλας, Λουκά, μόλις 2 ετών, τη γιαγιά και τον παππού Ιωάννη και Χριστίνα Μιχαήλ, τον θείο Μιχάλη Μιχαήλ και τη θεία Σωτήρα με 2 παιδιά. Ο Πέτρος Σουπουρής θυμάται πώς κατάφερε ο αδελφός του Κώστας να φύγει τρέχοντας και να γλιτώσει. Ο αδελφός μου ο Κώστας τον εκράταν η θεία η Θέκλα από το χέρι ενώ κατέβαινε και ήρθαν προς τα εδώ. Και πυροβολήσαν τη θεία τη Θέκλα. Ο Κώστας από ό,τι καταλαβαίνω έτρεξε. Πριν μας βγάλουν εμάς έξω. Πριν μας βγάλουν εμάς έξω ήταν. Θυμάμαι που βγάλαν τη θεία τη Θέκλα, εκράταν τον από το χέρι και έφυγαν της από εδώ από το χέρι και έτρεξε γυρών από το σπίτι από εδώ
Και πήγαινε απευθείας προς το κέντρο του χωριού. Από ό,τι μου είπε, κρύφτηκε δεξιά-αριστερά στα γεφύρια, αλλά κατάφερε και... Τι λέτε ρε παιδί, και ήταν και πιο μικρός ο... 8 χρονών. Ο Πέτρος, μόλις μεταφέρθηκε στις ελεύθερες περιοχές, περιέγραψε στο ΡΙΚ μαζί με τον Κώστα την τραγωδία που βίωσαν σε αυτή την τρυφερή ηλικία. Από τους δικούς μας έχουν σκοτωθεί η μητέρα μου, ο πατέρας μου, ο αδελφός μου Γιαννάκης. Πόσο χρόνο ήταν όπως ήταν? 9. Ναι. Αδελφός μου Δημητράκης. Πόσο χρόνο? 4. Αδελφή μου Ιουλία. 4. Και 4. 3 χρονών. 3 χρονών. Και μια θεία μου. Ο Κωστάκης που ήταν εκείνη τη στιγμή? Ήταν πονηρός και τους ξέφυγε. Εδώ βλέπουμε τον πατέρα Ανδρέα Σουπουρή, την μητέρα Αρετή, τον 9χρονο Γιαννάκη που παραμένει ακόμη αγνοούμενος, ενώ πιο μικροί ήταν ο Δημήτρης και η Ιουλία. Μείναμε στο σπίτι αυτό μέχρι την Τετάρτη, όπου την Τετάρτη μεταφέρανε όλους τους κάτοικους από τα γύρω χωριά της περιοχής Κηθρέας εκεί, μας μεταφέρανε στη Βόνη. Οι άντρες στην εκκλησία και τα γυναικόπαιδα στο σχολείο. Εγώ ήμουνα στην εκκλησία, πρέπει να ήμασταν γύρω στα 300 άτομα περίπου. Η διαβίωση εκεί στη Βόνη, τα Τετάρτη, Πέμπτη, ήταν φρικτή. Προπάντων όταν βράδιαζε, ερχόντουσαν μερικοί με τους φακούς και έλεγαν εσύ, τέλος πάντων επέλεγαν ορισμένους και τους έβγαζαν έξω και φυσικά δεν ξαναγυρίζαν. Κάθε πρωί επίσης μας βγάζαν έξω στην αυλή και μας μετρούσανε. Και ερχόμαστε τώρα την Παρασκευή απόγευμα. Είχε έρθει ο Αγαχάν, ο οποίος τότε ήταν υπάτος αρμοστής του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες. Ήρθε με συνεργείο της τηλεόρασης και κινηματογραφούσε την εκκλησία, τον κόσμο, τους παπάδες τους οποίους είχαν εξηρήσει. Και εκείνη τη στιγμή μου κόψε και θεώρησα κι εγώ ότι μπορώ να πάω να αφηγηθώ το τι έγινε, μήπως γίνει κάτι και μπορέσω να φύγω. Πλησίασα λοιπόν, με λίγα αγγλικά που ήξερα τότε, άλλα ελληνικά, άλλα εγγλέζικα τέλος πάντων, είπα το τι συνέβηκε και μετά από κάποιες συζητήσεις ενός Τούρκου αξιωματικού και του Αγαχάν, συμφώνησαν τέλος πάντων για να μεταφερθώ στον ελληνοκυπριακό τομέα σε νοσοκομείο, να κάνουν την επέμβαση, να μου βγάλουν τη σφαίρα και να με ξαναγυρίσουν πίσω. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν που πάω να μπω στο αυτοκίνητο των Ηνωμένων Εθνών, έρχεται ο Τούρκος έτσι και με τραβάει από τον ώμο και με γυρίζει πίσω. Όχι, λέει, δεν θα φύγει. Καταλαβαίνετε τώρα τη στεναχώρια την οποία τράβηξα και το συναίσθημα το οποίο είχα, γιατί χάθηκε η μεγάλη ευκαιρία. Μέσα σε όλη την ατυχία του, τελικά φάνηκε τυχερός, γιατί τον έφεραν στο τουρκοκυπριακό νοσοκομείο στην κατεχόμενη Λευκοσία, όπου απρόσμενα συνάντησε εκεί την αδελφή του. Στη συνέχεια μεταφέρθηκαν και οι δύο στο νοσοκομείο στην κατεχόμενη Κερίνια. Σε εκείνο το διάστημα που μείναμε τελικά μέχρι 28 Νοεμβρίου, είχε μαθευτεί η σφαγή που έκαναν στους Τουρκοκύπριους στο χωριό Αλόη και Μαράθα, Σανταλάρ. Εκείνη η μέρα ήταν δύσκολη για μας, διότι μπορώ να πω ότι οι Τούρκοι άφριζαν από την αγανάκτηση, διότι βρέθηκε ένας ομαδικός τάφος με 90% αμάχους και μας έλεγαν ορίστε τι κάνατε και το ένα και το άλλο,
Και εμείς το μόνο που κάναμε ήταν να ακούμε και να μην μιλάμε. Ούτε ξέραμε τι έγινε, αυτοί μας είπαν. Ώσπου λοιπόν φτάνουμε στις 28 Νοεμβρίου και έρχεται το απόγευμα ένας από τους αξιωματικούς και μας είπε στα τουρκικά, και σιγά σιγά με τον καιρό μαθαίναμε κάποιες λέξεις, ότι το βράδυ θα μας μεταφέρουν στον ελληνοκυπριακό τομέα. Δεν δώσαμε και πολύ βάση, γιατί εντάξει, οι κοροϊδίες ήταν συχνές. Όντως όμως κατά τις 8-9 το βράδυ, δεν θυμάμαι τι ώρα ακριβώς ήταν, μπήκε ένα φορείο του Ερυθρού Σταυρού, βάλαν τη Γιαννούλα και έτσι μας μεταφέρανε μέσω του Λίτρα Πάλας, τέλος πάντων. Μας περίμενε τότε ο κύριος Κληρίτης, ήταν προεδρεύων και μας περίμενε στο προεδρικό. Ο Πέτρος και ο αδελφός του που είχε διαφύγει μεταφέρθηκαν στις ελεύθερες περιοχές μέσω του Ερυθρού Σταυρού και μεγάλωσαν κοντά στις συγγενείς. Σπούδασαν με υποτροφίες από το Ίδρυμα Μποδοσάκη. Ο ομαδικός τάφος εντοπίστηκε σε χωράφι έξω από το Παλέκυθρο το 2007, ύστερα από πληροφορίες που έδωσαν Τουρκοκύπροι, οι οποίοι είχαν βοηθήσει να θαυτούν τότε οι νεκροί. Βρέθηκαν τα οστά των μελών και των 4 οικογενειών. Ένα κομμάτι του όλου δράματος όμως ακόμη απουσιάζει. Ο Γιαννάκης Σουπουρής, ο μικρότερος αδελφός του Πέτρου, εξακολουθεί να αγνοείται. Οι έρευνες για εντοπισμό των οστών του συνεχίζονται. Η Γιαννούλα Λιασή ζει στην Αθήνα. Όταν διαέφτασε στις ελεύθερες περιοχές ήταν παράλυτη. Μια από τις 17 σφαίρες που είχε δεχτεί είχε πλήξει τον νοτιαίο μυελό. Μεταφέρθηκε στην Ανατολική Γερμανία, όπου νοσηλεύτηκε για 7 μήνες και τελικά μπόρεσε να περπατήσει ξανά. Τα τραύματα στο χέρι και το πόδι ακόμα υπάρχουν. Τα μεγαλύτερα όμως είναι αυτά της ψυχής. Ο κόσμος για αυτήν σταμάτησε σε όσα έγιναν εκείνη την ημέρα του Αυγούστου. Ο χαμός του δίχρονου γιού της και όλα όσα τραγικά πέρασε έρχονται ξανά και ξανά στο μυαλό και στοιχιώνουν την κάθε ώρα που περνά. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Θυμάται τον Τούρκο αξιωματικό που προσπάθησε να βρει τους ενόχους. Αυτός ο αξιωματικός ήταν πάρα πολύ καλός άνθρωπος, πάρα πολύ. Μας είπε, πέστε μου ποιου είναι, και μάλιστα μας φέρανε και 2-3 εκεί και μου τους βάλανε δίπλα και κάναν την αναπαράσταση και λέει, πες μου ποιος είναι από αυτούς τους 3, λέει, και εγώ θα τους σκοτώσω τώρα δίπλα σου. Εγώ όμως, και αν ήταν και αυτοί που δεν πρέπει να ήταν, γιατί αυτός που μας σκότωσε μας είχε μούσει. Λέω, αυτός, λέω, είναι ξυρισμένος, εμάς εκείνος, λέω, που μας σκότωσε, δεν είναι αυτός, λέω, και δεν θέλω να πάρω άδικα ανθρώπους στο λαιμό μου, είναι κρίμα, λέω. Αν ήταν αυτός, λέω, που μας σκότωσε εμάς, ναι, λέω, να του αφαιρέσετε και αυτού τη ζωή, λέω του. Στο Παλέκυθρο, λέει, δεν πρόκειται να πάει ποτέ όσο ζει. Εκεί δεν έχασε μόνο την οικογένειά της. Έχασε και μια πατρίδα στη ψυχή της. Τώρα παίρνει κουράγιο και χαρά από τα παιδιά και το εγγόνι της. Ρωτάμε τι συναισθήματα έχει για τους 4 Τουρκοκύπριους από την Ετυχώ που της έκλεψαν τη ζωή. Κρατάω μια μεγάλη πίκρα, κρατάω σε αυτούς τους συγκεκριμένους, βέβαια, όχι σε όλους τους Τούρκους, σε αυτούς τους συγκεκριμένους έναν πολύ μεγάλο θυμό και λέω πέρα νύχτα, γιατί να μου κάνουν εμένα αυτόν το κακό. Προηγούμενα μας γνωρίζανε καθόλου. Και όμως μπορεί και αυτοί να είχαν μίσος που έγινε το 1963, γιατί και αυτοί ήταν μικρά παιδιά που μας σκότωσαν, δεν ήταν μεγάλοι. Ήτανε παιδιά και μπορώ να σας πω και 16 χρόνων να ήταν αυτοί που μας σκότωσαν. Και είχαν το μίσος που έφυγανε και αυτοί που τα χωριά, γιατί σας είπα, στο χωριό μας είχαμε Τούρκους. Ίσως να είναι αυτό. Όμως έχω έτσι μια μεγάλη πίκρα, έναν πολύ μεγάλο καημό, γιατί ζήσαμε τις αδερφές μου με το παιδί μου, τώρα θα είχα κι άλλα εγγόνια. Τη μανούλα μου δεν την χάρηκα καθόλου. Καταλαβαίνετε. Σίγουρα λες, γιατί να γίνει αυτό το πράγμα. Γιατί να μας βρει αυτό. Υπάρχει μια αγανάκτηση και μια οργή και η πίκρα, όχι μόνο από τους Τουρκοκύπριους που τα κάνανε, αλλά ήταν και
το αποτέλεσμα των πράξεων των δικών μας ενεργειών που κάναν τότε με το πραξιμό που είχε σαν αποτέλεσμα αυτό, την εισβολή. Αν είχατε μπροστά σας αυτούς τους Τουρκοκύπριους, τι θα τους λέγατε? Αυτούς που σκοτώσαν. Ναι. Σίγουρα το ερώτημα θα ήταν γιατί έκαναν αυτή την πράξη. Τι ήταν αυτό που τους όθησε να κάνουν αυτό. Και δεύτερο, τι ήταν αυτό που τους όπλησε με αυτό και τους γέμισε με τόσο μίσος. Γιατί αυτοί για να προβούν σε αυτή την πράξη πάνε να πει ότι έχουν μίσος. Αλλιώς δεν πας να σκοτώσεις παιδάκι 6 μηνών, ούτε γυναικόπαιδα, ούτε γέρους 80 χρονών. Προκύπτει από φανατισμό. Προκύπτει από τον έξαλλο εθνικισμό που τους διαποτίσαν όλα αυτά τα χρόνια. Ίσως να είχαν μία εμπειρία και αυτοί από Ελληνοκύπριους δικούς μας, είτε το 63 είτε άλλη εποχή, και με αυτόν τον τρόπο έβγαλαν το μίσος τους ξεσπώντας σε άμαχο πληθυσμό. Εσείς τώρα θέλετε εκδίκηση? Υπάρχει μίσος στην καρδιά σας, εκτός από οργή και πίκρα? Όχι, εκδίκηση με την έννοια των αντιπίνων όχι. Αλίμονο εάν προσφύγουμε σε τέτοιες τακτικές μετά από τόσα χρόνια, και όχι μόνο μετά από τόσα χρόνια, δεν υπάρχουν περιθώρια πλέον για τέτοια πράγματα, παρά μόνο πρέπει να δούμε πώς μπορούμε μαζί να ζήσουμε σε αυτόν τον τόπο. Και οι Τουρκοκύπροι και οι Ελληνοκύπροι. Στα παιδιά σας τι λέτε? Τους έχετε πει για αυτή την ιστορία της οικογένειας. Τι ακριβώς τους λέτε για το μέλλον? Τα παιδιά μου γνωρίζουν τι έχει γίνει και τι δεν έχει γίνει. Πήγαμε μάλιστα και στο χωριό, στο σπίτι, και στο σπίτι του Ανδρέα του Σουπούρη. Απλά είναι ότι αυτό που στεκόμαστε πάρα πολύ είναι ότι πρέπει να δούμε το μέλλον διαφορετικά και όχι με την μυσαλλοδοξία και τα αντίπεινα. Αυτό όμως που λέω εγώ για τους ανθρώπους αυτούς που έκαναν την πράξη αυτή είναι ότι πρέπει να προσαχθούν σε δίκη και να δικαστούν. Και από εκεί και πέρα η δικαιοσύνη να αποδώσει. Πρέπει να ζήσουμε μαζί ειρηνικά σε αυτόν τον τόπο και να δούμε σιγά σιγά να επουλώσουμε τις πληγές του παρελθόντος και να δούμε με αισιοδοξία το μέλλον. Εγώ τους νεαρούς Τουρκοκύπριους οι οποίοι έχουν κάνει αυτό το έγκλημα τους συγχωρώ πλήρως. Και το κάνω αυτόν για να μπορέσουν και τα παιδιά τους και τα παιδιά μου να ζήσουν σε αυτόν τον νησί ειρηνικά, συμφιλιωμένα, κάτω από μια κοινή πατρίδα. Και η άλλη λύση είναι να τους εκδικηθώ και αυτοί να εκδικηθούν τα παιδιά μου και να συνεχίσει η βεντέτα. Εγώ διαλέγω το πρώτο. Την από τώρα συγχώρεση. Σίγουρα μια τραυματική εμπειρία, αλλά νομίζω οριμάζεις αμέσως. Μόλις περάσεις έτσι εμπειρία, ορισμένοι άνθρωποι το θεωρούν και το παίρνουν πάντα μαζί τους ως τραύμα και άλλοι το ξεπερνούν και οριμάζουν και κοιτάζουν μπροστά. Μαθαίνεις να μην σε επηρεάζουν τα οι μικρές λεπτομέρειες στη ζωή μετά από τέτοια εμπειρία. Ο Πέτρος μιλά στα παιδιά του για τα γεγονότα αφού έψαξε να βρει το γιατί. Το Παλέκηθρο ήταν χωριό μειχτών. Το 1963 έφυγαν οι Τουρκοκύπροι και πήγαν σε διπλανά χωριά. Όταν το έψαξα το ζήτημα τα τελευταία 20 χρόνια, σίγουρα οι Τουρκοκύπροι αυτοί ζούσαν σε διάφορους κλίους και μεγάλωσαν για αρκετά χρόνια, για 10 χρόνια ίσως,
σε καταστάσεις που εμείς δεν μπορούμε να τις φανταστούμε ή να ξέρουμε. Και αν και δεν ξέρω ποια άτομα έκαναν αυτόν το έγκλημα, ίσως να υπήρχαν λόγοι εθνικιστικοί ή εκδικητικοί που αποφάσισαν μια μέρα κάτω από την ομπρέλα της Τουρκίας να σκοτώσουν άμαχους. Και τους πρώτους που βρήκαν μπροστά τους στο Παλέκυθρο απλώς πυροβολούσαν χωρίς να καταλαβαίνουν τι έκαναν. Έψαξες καθόλου να βρεις αυτούς τους δολοφόνους, αυτούς τους ανθρώπους? Προσωπικά όχι, ούτε με ενδιαφέρει ποιοι έκαναν αυτόν το έγκλημα, διότι εγώ εσωτερικά τους συγχωρώ. Διότι σημασία έχει τι κάνουμε από τώρα και στο εξής. Και στα παιδιά μου εγώ τους λέω την αλήθεια. Αυτή που πιστεύω ότι είναι η αλήθεια, και εάν μάθουμε τι είναι η αλήθεια και από τις δύο πλευρές, τότε ίσως να μπορέσουμε να ζήσουμε χωρίς να υπάρξει κάτι το παρόμοιο στο μέλλον. Εάν συνεχίζουμε να πιστεύουμε και να μαθαίνουμε ψέματα η μια πλευρά και άλλα ψέματα, τότε νομίζω ότι το μέλλον μας δεν θα είναι τόσο καλό. Και ίσως να υπάρξουν και άλλοι πολέμοι. Εγώ αποφάσισα και λέω την αλήθεια στα παιδιά μου. Πιστεύεις ότι μπορεί να υπάρξει κάθαρση χωρίς τιμωρία? Συνήθως όχι, αλλά τιμωρία δεν σημαίνει να μπεις φυλακή ή να σε βάλουν στην ηλεκτρική καρέκλα. Τιμωρία πολλές φορές είναι μόνο να αποκαλυφθεί το έγκλημα και να ρεζιλευτείς μπροστά στον κόσμο για το ότι έκανες, το ότι σκότωσες αμάχους ή ότι βίασες μία Ελληνοκύπρια ή Τουρκοκύπρια. Δυστυχώς και οι δύο πλευρές, και η Ελληνοκύπρια και η Τουρκοκύπρια, κατά τη γνώμη μου, καλλιεργούμε έναν μικρό σκουλίκι μέσα στην κοιλιά των παιδιών μας από το σχολείο, το οποίο σε κατατρώει ρατσιστικά. Και οι μεν μισούν τους δε και οι άλλοι τους. Εάν δεν καταφέρουμε να σκοτώσουμε εξ αρχής αυτό το σκουλίκι, θα έχουμε προβλήματα. Οι Γερμανοί που έκαναν τεράστιες εγκλήματα εναντίον της ανθρωπότητας, διατηρούν τα στρατόπεδα συγκεντρώσεως ανοιχτά, παίρνουν τα παιδιά και τους διδάσκουν και τους λένε τι έκαναν οι παππούδες τους και οι πατεράδες τους για να μην ξανακάνουν τα ίδια. Και εμείς νομίζω ότι έχουμε υποχρέωση να διδάξουμε στα παιδιά να μην είναι ρατσιστικά, και όχι μόνο εναντίον τους μαύρους, αλλά και εναντίον τους Τουρκοκύπριους ή τους Τούρκους ή οποιουσδήποτε γείτονες μας. Τα παιδιά σου τα έχεις πάρει εκεί στο σπίτι να δουν, τους έχεις μιλήσει για όλα αυτά? Βεβαίως. Τους έχω πάρει, τους έχω μιλήσει, τους έχω πάρει και σε συγκεντρώσεις στη Μόρφου που μίλησα σε Τουρκοκύπριους για να δουν και να φάνε με αυτά τα άλλα τα παιδιά, για να δουν και από τις δύο πλευρές ότι είναι και αυτά παιδιά. Έχω φίλους Τουρκοκύπριους οι οποίοι πάθαν παρόμοια πράγματα. Τον Χουσέιν Αρκανσό, ο οποίος σκότωσε όλη την οικογένεια του στη Μαράθα. Και όταν λέω ότι τους σκότωσαν, Ελληνοκύπροι σκότωσαν αυτές τα 100 άτομα. Έχω φίλον έναν που τους σκότωσαν στο Βαρόσι, τον πατέρα του,
Τουρκοκύπριο. Μεγαλούν τα παιδιά τους στη δική μας περιοχή, στη Λευκοσία. Το μέλημα μας δεν πρέπει να είναι τα δικαστήρια, οι δίκες και το ποιος στέει ή τι έγινε, ποιος σκότωσε. Το μέλημα μας είναι να μην βρεθούν και άλλοι συμπατριώτες μου να παραβάνουν οστά μετά από 30 χρόνια. Όταν πάθεις ορισμένα πράγματα, δεν θέλεις τα παιδιά σου ή τα παιδιά του γείτονα σου ή τα παιδιά του αντιπάλου σου να πάθουν τα ίδια. Και η θρησκεία μας ακριβώς αυτό λέει, ότι πρέπει να συγχωρούμε. Και με το να συγχωρέσω τον Τούρκο δεν νομίζω να είναι αμαρτία. Πέρα από τα οστά που παραδίδει στους συγγενείς η Διερευνητική Επιτροπή Αγνοωμένων, παραδίδει επίσης προσωπικά αντικείμενα που βρέθηκαν στον χώρο ταφής τους. Ένα κομμάτι ύφασμα, ένα κουμπί, ένα παπούτσι. Ο Πέτρος μας έδειξε και τα ξύλινα κουτιά που του δόθηκαν από τη Διερευνητική Επιτροπή Αγνοωμένων με τα προσωπικά αντικείμενα του κάθε δικού του προσώπου, όπως αυτά εντοπίστηκαν στον οματικό τάφο. Ο μικρός Δημήτρης φαίνεται ότι κρατούσε στο χέρι του ή είχε στην τσέπη ένα πλαστικό παιχνίδι όταν τον βρήκε ο θάνατος. Για την μητέρα Αρετή, κάτι προσωπικό είναι το δαχτυλίδι που φορούσε. Αντικείμενα που δεν καταστράφηκαν μέσα στη γη. Αντικείμενα άψυχα που τονίζουν όμως την απουσία και το αναπάντεχο φτερούγισμα της ψυχής αγαπημένων ανθρώπων. Ακριβές στιγμές που κλείνουν μέσα τους το χρόνο και το φως. Τα ταξίδια έχουν πολλές φορές ανατροπές, όπως και το ταξίδι της ζωής. Ένας τελευταίος έλεγχος από τον κυβερνήτη Πέτρο Σουπούρη πριν το πέταγμα στους εθέρες. Πιλότος της πολεμικής αεροπορίας δεν θα μπορούσε να γίνει ποτέ. Από εκεί ψηλά θα δει και πάλι την Κύπρο ολόκληρη, χωρίς διαχωριστικές γραμμές, πάνω από μίση και πάθη.